Καλή σας ημέρα. Να θυμάστε, με μία εισπνοή ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο, με μία εκπνοή φεύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Το ενδιάμεσα διάστημα είναι αναπνοή. Χωρίς αναπνοή δεν έχουμε ενέργεια. Πώς λαμβάνουμε ενέργεια? Δείχνω άσκηση. Κάθεστε στον πλατόν, στον τοίχο, κουμπάτε την πλάτη σας, πάνω σε ένα μαξιλαράκι. Αν πιάνονται τα γόνατα, τεντώνετε τα πόδια. Είστε σε σχήμα L. Άνετη θέση και ξεκινήστε. Αριστερό χέρι, δείκτης αντίχειρας ενωμένος ή ανοιχτή παλάμη. Κουμπάμε κάτω, τεντωμένη στην ποδητική μας στήλη και σε καρέκλα ακόμη μπορείτε, όπως είμαι εγώ. Τεντώνω αντίχειρα, μικρό δάχτυλο και ξεκινώ πρώτα από το αριστερό λουθούμι. Εισπνέω από το αριστερό, το οποίο συνδέεται με το δεξί ημισφαίριο του κεφάλου. Κλείνω με το μικρό μου δάχτυλο, εκπνέω δεξιό λουθούμι. Εισπνέω δεξιό, ενεργώντας το αριστερό ημισφαίριο του κεφάλου. Κλείνω με τον αντίχειρα, εκπνέω αριστερό. Οπότε έχουμε εισπνοή αριστερό λουθούμι, εκπνοή δεξιό λουθούμι. Εισπνοή δεξιό λουθούμι, εκπνοή αριστερό λουθούμι και ούτω καθεξής. 11 λεπτά το